Hey guys, Prime Legend εδώ και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο, όχι βίντεο βασικά gaming, αλλά είναι ένα βίντεο ανακοίνωση για το κανάλι μου. Κάποιοι ρωτάτε και λέτε, φίλε, γιατί δεν κάνεις βίντεο επιτέλους? Δηλαδή, μου λέτε γιατί δεν κάνεις κανονικό βίντεο, γιατί αυτά τα βίντεο που έχω ανεβάσει είναι τρέιλερ για την ταινία και κάποια που είναι το recap του 25, έτσι κάποιες βλακιούτσες. Εντάξει, δεν μου πολύ αρέσει αυτό που κάνω τελευταία, αλλά οκ. Ας μην μείνουμε σε αυτό. Ας μείνουμε στο λόγο γιατί δεν κάνω τα gaming βίντεο τελευταία. Μη είχατε εμένα ως τυπά ο οποίος κάνω βίντεο κάθε μέρα, ξέρω εγώ, το καίω πολύ το game. Λοιπόν, και όπως λέω, ο λόγος είναι... Τι είναι ο λόγος? Ένα πάρα πολύ φανερό στοιχείο. Έχουμε φτάσει στους 200 και όλοι θέλετε την ταινία όσο πιο γρήγορα μπορώ. Δηλαδή, δεν θα κάνουμε σαν το The Greek Master, 100 ώρες. Και ας πούμε λοιπόν θα κάνουμε την ταινία πιο γρήγορα. Πρέπει να την κάνουμε πιο γρήγορα, οπότε πρέπει να κάνω edit. Να κάθομαι εγώ εκεί πέρα, να ανεβεί γρήγορα την ταινία. Γιατί παιδιά ήδη έχουμε αργήσει. Ήδη έχουμε αργήσει και το λέω ήδη έχουμε αργήσει γιατί όταν φτάνεις 200 και τους έχεις υποσχεθεί μπρο η ταινία στους 200 ανεβεί, άντε bye, κάντε όλοι subscribe και φτάνεις 200 και δεν είναι έτοιμη. Για μένα δεν είναι ωραίο, δεν μου αρέσει καθόλου να αργώ. Είναι ένα θέμα το οποίο πάντα το έχω και το ξέρουν οι φίλοι μου. Εντάξει, έτσι δεν το ξέρετε, αλλά κάπου το φαντάζεστε κι εσείς από τα βίντεο που έκανα γρήγορα. Γιατί τα έκανα πάρα πολύ γρήγορα τα βίντεο. Δηλαδή, κάθε Σαββατοκύριακο. Οπότε, καταλαβαίνετε πώς νιώθω. Νιώθω πάρα πολύ κουρασμένο από τα βίντεο. Έχω σταματήσει. Κάποια στιγμή σταμάτησα να ανεβάσω gaming βίντεο, όχι για λόγω ταινίας, αλλά για λόγω κούρασης. Διότι, παιδιά, το να κάνεις καθημερινά ένα βίντεο δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα στον κόσμο, ρε φίλε. Δεν είναι και το πιο easy πράγμα που μπορείς να κάνεις. Και εγώ δίνω πάρα πολύ αγάπη σε αυτό το βίντεο. Σε ένα βίντεο, όχι σε αυτό το βίντεο, αλλά σε ένα βίντεο γενικώς. Οπότε χρειάζομαι πάρα πολύ καιρό για να κάνω ένα edit. Αλλά εγώ το κάνω το edit να φαίνεται πολύ γρήγορο. Είναι όμως πάρα πολύ δύσκολο το edit που κάνω. Γενικώς μπορεί να μην φαίνεται και τόσο πολύ αστείο το βίντεο που κάνω πάντα. Αλλά είναι σίγουρα εντυπωσμένο, έχει ποιότητα, έχει 4K plus. Δεν έχει κάτι σαν του Μάνου, ξέρω, που κάνει τα καλύτερα edit του κόσμου. Δηλαδή με λέω τον καλύτερο editor. Με λέω έναν editor ο οποίος είναι μικρός editor, αλλά κάνει πάρα πολύ καλά edits. Ξέρει να κάνει edits, να επεξεργάζεται πολύ καλά πράγματα. Όπως ξέρετε, είμαι ένα πολύ δυναμικό παιδί και θέλω να συνεχίσω πολύ καλά. Τα gaming βίντεο σταματάνε για λίγο καιρό. Δεν υπάρχει κανονικό βίντεο σαν αυτό εδώ πέρα που είναι βίντεο. Εντάξει, δεν είναι gaming, αλλά ούτε κανονικό βίντεο. Πιστεύω είναι λίγο κανονικό βίντεο γιατί μιλάω εγώ. Δεν μπροστά άλλα βίντεο ήταν περίπου, ξέρω εγώ, το recap του 25 που σας έδειχνα στιγμές. Το 25 το trailer που σας έδειχνα στιγμές από την ταινία για τους 200. Subscribers οι οποίοι πραγματικά thank you πάρα πολύ γι' αυτό. Δώσατε το καλύτερο δυνατό και τους φτάσαμε πάρα πολύ γρήγορα. Είστε πάρα πολύ καλοί όλοι σας. Θέλω να δώσω ένα άλλο στοιχείο ακόμα λόγω που δεν κάνω gaming βίντεο. Όχι μόνο επειδή κουράζομαι και επειδή πρέπει να κάνω και την ταινία. Τρίτον, δεν έχω πολύ χρόνο, παιδιά. Δυστυχώς κάποιοι κακοί άνθρωποι, δεν είναι κακοί άνθρωποι, κάποιοι δάσκαλοι δυστυχώς απαγορεύουν. Δεν απαγορεύουν αυτοί οι ίδιοι, αλλά με αυτά που κάνουν οι δάσκαλοι και τη βάζουν μαθήματα, απαγορεύουν και το χρόνο που μπορώ εγώ να κάνω βίντεο. Οπότε είναι λίγο δύσκολο να κάνω βίντεο κιόλας και σε αυτό το πράγμα. Οπότε παιδιά, πρέπει λίγο να καταλάβετε κι εσείς όσοι γράφετε στα comments που είναι βίντεο, γιατί έχω δει παιδιά στα comments. Μερικοί μου γράφουν και προσωπικό που είναι κάποιοι φίλοι μου που έχουν κάνει subscribe και γράφουν μάγκα πότε θα ξανακάνεις βιντεάκι, gaming, πότε θα δούμε το κανονικό Prime Legend. Το κανονικό Prime Legend θα το δείτε μετά την ταινία. Παίζει να τον δείτε μετά την ταινία full σίγουρα. Θα το δείτε το καλοκαίρι, μετά το καλοκαίρι τρελά, πριν αρχίσει η νέα σεζόν ξανά. Είναι δύσκολα τα πράγματα τώρα, δεν νομίζω να δείτε Prime Legend πριν την ταινία. Θα δείτε μετά το κανονικό Prime Legend. Δηλαδή, βασικά η ταινία θα είναι ο κανονικός Prime Legend. Και μετά θα συνεχίσουν τα κανονικά Prime Legend, παιδιά. Μην ανησυχείτε. Θα κάνω gaming, δεν το παρατάω το gaming γιατί. Δηλαδή, εγώ φανταστείτε να μην έκανα καν αυτά τα recap και το trailer και τα shorts. Γιατί άμα δεν έκανα αυτά, τώρα θα νομίζετε ρε μπρο ότι σταμάτησα το YouTube ή κάτι έγινε,
Αλλά ευτυχώς που μπορώ και κάνω και λίγα shorts. Βέβαια και στο shorts είναι πάρα πολύ edit, αλλά το κάνω πιο γρήγορα. Δεν χρειάζεται και τόσο πολύ edit το short, όσο το βίντεο το οποίο χρειάζεται για να το κάνεις 4K, να το κάνεις πολύ καλό quality. Πρέπει να δώσεις δύναμη στο βίντεο, ρε φίλε, αλλά για να δώσεις στο short quality, bro, εντάξει, εύκολο είναι, πιο εύκολο είναι. Δηλαδή δεν χρειάζεται, νομίζω το έχει έτοιμο ήδη το βίντεο quality, δεν ξέρω. Εδώ πέρα κάποιος θα απαντηθεί γιατί δείχνω αυτές τις εικόνες και γιατί δείχνω Fortnite. Χωρίς λόγο, bro μου, εγώ απλά σκέφτηκα να βάλω μια έτσι ωραία εικόνα, να φαίνεται ωραίο το gaming, το οποίο δεν θα παίξουμε σήμερα. Έτσι απλά για να σας δείχνω έτσι στην αγωνία πότε θα ξαναξεκινήσει το νέο gaming. Βλέπουμε εδώ πέρα κόκκινα μπλε, πολύ ωραία, πολύ ωραίος συνδυασμός. Εντάξει παιδιά, σας είπα το λόγο, ελπίζω να είστε καλά, από μένα φιλάκια, να σας μπει καλά το 26, γιατί δεν νομίζω να σας έχω μιλήσει εγώ μετά το 25, μετά το 25, δηλαδή έχω κάνει μόνο ένα recap του 25 από το δικό μου κανάλι. Εντάξει παιδιά, θέλω πάρα πολύ να βοηθάτε στους ανθρώπους σας, περάτε πάρα πολύ καλά με τις οικογένειάς σας και να τους ευγνωμονείτε πάντα. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Κάντε φυσικά το like το οποίο υπάρχει, το subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Βέβαια αυτό το βίντεο δεν ξέρω πότε θα ανεβεί. By the way, το βίντεο δεν ξέρω πότε θα ανεβεί. Αλλά εγώ πάντως το γυρίζω Παρασκευή 16 Ιανουαρίου. Φανταστείτε να ανέβει Παρασκευή 16 Ιανουαρίου, έτσι και ανεβεί τέτοια μέρα. Guys, μάγκες. Άντε, bye, τα λέμε.